Συνάδελφοι, καλημέρα σας. Ανακοίνωσε προς το σώμα η Υπουργή Ναυτιλίας και Νησιωτικής. Οπότε η δευτερολογία σας θα την έχετε ολόκληρη, αν τη χρειαστείτε, στο τέλος. Κύριοι βουλευτές, πρώτα απ' όλα και πριν αναφερθώ στα θέματα του παρόντος νομοσχεδίου που έρχεται προς ψήφιση, θα ήθελα να αναφερθώ στα θέματα της επικαιρότητας των λάθρων εισερχομένων και του υβριδικού πολέμου της Τουρκίας εναντίον της χώρας μας, που βρίσκεται σε εξέλιξη και θα συνεχιστεί. Από μήνες τώρα, εμείς, ως ελληνική λύση, καλούσαμε με κάθε τρόπο την κυβέρνηση να αναλογιστεί τις ευθύνες της και να θωρακίσει τα σύνορά μας από τις ορδές των παράνομων μεταναστών που, κατευθυνόμενοι από την Τουρκία, από ιδιώτες διακινητές αλλά και αυτοβούλους, επιχειρούσαν να παραβιάσουν τα σύνορά μας χερσαία και θαλάσσια, προκειμένου να σέλθουν στην πατρίδα μας. Σας είχαμε προειδοποιήσει, κύριοι της κυβέρνησης, ότι πρέπει να αλλάξετε πολιτική, να αφήσετε την πολιτική των ανοιχτών σύνορων της προηγούμενης κυβέρνησης που μας καταστρέφει και επιτέλους να προστατέψετε τον ελληνικό λαό και την ελληνική κοινωνία από αυτή την παράλογη και παράδοξη ανοχή, αλλά και συνέργεια εναντίον των συμφερόντων του έθνους μας. Σας καλούσαμε να ενισχύσετε και να θωρακίσετε τα σύνορά μας. Σας καλέσαμε να κλείσετε τα σύνορα. Σας καλούσαμε να τους βάλετε σαν κατοίκητα νησιά. Σας καλούσαμε να επιχειρήσετε στο Αιγαίο να αποκρούσετε τις ροές και να τις αποτρέψετε. Σας καλούσαμε να κλείσετε τις ΜΚΟ. Σας καλούσαμε να σταματήσετε να δίνετε κίνητρα και επιδόματα σε όλους αυτούς τους παράνομους μετανάστες που έφτασαν να παίρνουν περισσότερα χρήματα από τους Έλληνες και που τη χάνουν καλύτερη μεταχείριση από εμάς. Και πολλά άλλα, αλλά μας χλεβάζατε τότε. Χρειάστηκαν να περάσουν μήνες να εισέλθουν κι άλλοι δεκάδες αλλοδαπών από το Πακιστάν, από το Μπαγκλατές, το Ιράκ, το Αφγανιστάν, τη Σομαλία, το Μαρόκο και δεν ξέρω κι εγώ από πού αλλού, και να βρεθείτε λόγω διεθνών συγκυριών αντιμέτωπο με μια απροκάλυπτη πλέον μαζική και συντονισμένη απόπειρα εισβολής και προσβολής της εθνικής κυριαρχίας, προκειμένου να αντιδράσετε στεναρά και να υπερασπιστείτε τα πάτρια εδάφη, στέλνοντας αστυνομία και στρατό κατά των εισβολέων και όχι κατά των Ελλήνων, όπως εξωφρενικά κάνατε στοιχείο μας. Αλλά δεν ήσασταν εσείς όπως αποδεικνύετε ότι το κάνατε. Το κάνει εσείς όμως ο ελληνικός λαός που αντέδρασε απέναντι στην επίθεσή σας και που περιμένει επιτέλους να νιώσει ζωντανός και περήφανος για τη ζωή του μετά από χρόνια ταπείνωσης εξευτελισμών από τις δικές σας πολιτικές που προκαλέσατε και εξακολουθείτε να κάνετε με τη φορολογία, τη δίμευση περιουσιών και την εξαφάνιση της πρώτης κατοικίας. Και τι κάνατε εν τέλει? Κλείσατε τα σύνορα όπως σας λέγαμε και ξεκινήσατε την απόκρουση και αποτροπή από θάλασσα όπως σας είπαμε να κάνετε και ετοιμάζεστε να κόψετε τα επιδόματα σε αυτούς που πήραν άσυλο όπως παράλογα το πράτατε μέχρι σήμερα και το λέγαμε και σκέφτεστε λέει και τα κατοίκητα νησά όπως επίσης σας λέγαμε. Λοιπόν, σας λέμε επίσης και τα εξής και κάντε τα για να είμαστε αυτή τη φορά μπροστά από τις εξελίξεις και όχι πίσω από αυτές. Ο φράχτης στον Εύρο πρέπει να γίνει τσιμεντένιος. Κατασχέστε τα κινητά και άλλα αντικείμενα που έχουν πάνω τους οι παράνομοι εισβολείς. Καμία επαφή με κανέναν. Είναι συλληφθέντες. Και οι νυν, και οι πρώην, και οι επόμενοι. Ναρκοθετήστε τον Εύρο και δεν θα τολμάει κανείς να μπει. Ελέγξτε εξονυχιστικά όλα τα τουρκικά φορτηγά που διέρχονται από την Ελλάδα στο δρόμο για την Ευρώπη. Και αν δεν τους αρέσει η καθυστέρηση, ας πάνε από τη Βουλγαρία, που δεν τους έστειλαν ούτε ένα λαθροεισβολέα. Κλείστε τις ΜΚΟ. Τέλος πάντων και άλλα πολλά μπορούμε να σας πούμε και θα το κάνουμε. Αλλά το σημερινό νομοσχέδιο είναι για την πρόληψη και προώθηση της καλής υγείας των πολιτών και ελπίζω να σκέφτεστε κατά κύριο λόγο τους Έλληνες και όχι αυτούς που ψάχνουν χαλάλ. Κύριε βουλευτές, το υποψήφιση νόμο έρχεται να βάλει, υποτίθεται, τις βάσεις για μια διαρκή πολιτική στα θέματα της δημόσιας υγείας. Για να πετύχει αυτό όμως το εγχείρημα, θα πρέπει τόσο τα επιμέρους θέματα που αφορούν τον κόσμο, όσο και η στρατηγική εκ μέρους του κράτους και της πολιτείας να είναι ρεαλιστική και ειλικρινής. Να στοχεύει στην απαλλαγή των πολιτών από επιβλαβείς πρακτικές, αλλά επίσης να στοχεύει και στην προστασία των πολιτών από διωκτικές πολιτικές και ψυχοφθόρα πλαίσια. Στο άρθρο 1, μεταξύ των άλλων, αναφέρεστε σε συμπεριφορές που βλάπτουν την υγεία του πληθυσμού και αναρωτιέμαι, τι σκοπεύετε να κάνετε με τις καταδιωκτικές πρακτικές των τραπεζών, τη φορολαγνία του κράτους για την πρώτη κατοικία που ετοιμάζετε να βγάλετε στο σφυρί, γιατί αυτά είναι τα θέματα που βλάπτουν την υγεία και όχι το κοκορέτσι μόνο. Αναφέρεστε δε σε μετακινήσεις μεγάλων τμήματων του πληθυσμού. Δηλαδή, νομοθετείτε για να προστατευθούμε από ασθένειες που μιλιούνια των παράνομων μεταναστών φέρνουν μαζί τους.
Και μιλώντας για ασθένειες και παράνομους μετανάστες, αλήθεια, πόσο αστείο και προκλητικό το καινούριο επιχείρημα κατά της θρησκείας μας και του πολιτισμού μας. Όλοι συζητούν και αναλύουν το πόσο επικίνδυνη είναι η Θεία Κοινωνία και ειδικά συνάδελφοι του ιατρικού χώρου. Αλλά κανείς δεν αναρωτιέται τι κίνδυνος προκύπτει από τους λαθρομετανάστες που μπαίνουν στην Ελλάδα και δεν έχουν ελεγχθεί ούτε υγειονομικά, ούτε καν υποβληθεί σε στοιχειώδεις ιατρικές εξετάσεις. Στο άρθρο 2 για τις αρχές της Εθνικής Στρατηγικής Δημόσιας Υγείας είναι πολύ σημαντικό να εφαρμοστεί επιτέλους ο θεσμός του οικογενειακού γιατρού που θα μπορεί να αποσυμφορίζει τη δευτεροβάθμια υγεία και ταυτόχρονα να στηρίζει τους λεγόμενους άτυπους φροντιστές, τον ατόμο με χρόνια νοσήματα ή και αναπηρία. Έτσι θα συμβάλλει στην ισορροπία και λειτουργικότητα μεγάλου τμήματος του ελληνικού πληθυσμού. Αυτοί οι άνθρωποι είναι συνήθως μέλη των οικογενειών τους, οι οποίοι επιβαρύνονται τόσο οικονομικά, αλλά πολύ περισσότερα ψυχικά από τη στοργή που καλούνται να δώσουν στους ανθρώπους τους. Ασθένειες όπως η Άνια, το Πάρκινσον, ο αυτισμός και δυστυχώς τόσες άλλες εκφυλιστικές ασθένειες είναι ναρκοπαίδια και βραθυφλεγείς βόμβες τόσο για τη δημόσια υγεία όσο και για την κανονικότητα της κοινωνίας. Στο άρθρο 3 και στο σχέδιο δράσης για τη δημόσια υγεία και την παράγραφο γάμα παρουσιάζονται μια σειρά από νοσήματα και ασθένειες που θα αφορούν το εθνικό σχέδιο. Ωστόσο πιστεύουμε ότι ειδικά ο καρκίνος αλλά και οι εκφυλιστικές ασθένειες, όπως προείπα, θα πρέπει να έχουν ένα δικό τους πιο εξατομικευμένο σχεδιασμό στην προσπάθεια για την προστασία και πρόληψη της δημόσιας υγείας. Άλλωστε, λίγαν προσφάτως και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Επιτρόπου Υγείας κυρίας Κυριακίδου, έχει εγκαινιαστεί ένα πολυετές πρόγραμμα για την αποτελεσματική αντιμετώπιση του καρκίνου και των συνεπειών του. Είναι ευκαιρία, λοιπόν, η μάχη κατά του καρκίνου να είναι μοναδιαία ενέργεια για να αποτελέσει ένα αυτοτελές και σε κάθε περίπτωση ένα ειδικό, αναβαθμισμένο και πρώτης γραμμής σχέδιο δράσης για την πρόληψη και την αντιμετώπιση του, αλλά και σχετικά με τη μετέπειτα πορεία των πασχόντων και των οικογενειών τους. Το ίδιο βέβαια θα πρέπει να ισχύσει και για την Άνια και τη συναφή με αυτοί οι εκφυλιστικές ασθένειες που πολλαπλασιάζονται ως περιστατικά κάθε μέρα, σαν να είναι μεταδοτικό νόσημα υιογενούς μορφής, κάτι λιγότερο από τον κορονοϊό, αλλά χωρίς ίαση και με βέβαιο θάνατο. Στο άρθρο 4 και σχετικά με την πρωτογενή, δευτερογενή και τριτογενή πρόληψη, γίνεται λόγος αναλυτικά για το περιεχόμενο που κάθε ένα από τα στάδια περιλαμβάνει. Ωστόσο, και πέρα των άλλων, θα πρέπει να δώσουμε σημαντικό βάρος στη μείωση της μικροβιακής αντοχής, μιας και η κατάσταση στην Ελλάδα παρουσιάζεται ιδιαίτερως ανησυχητική και σε σύγκριση με άλλα κράτη. Επίσης, γίνεται ενδεικτική αναφορά στην πρώτη παράγραφο σχετικά με την τριτογενή πρόληψη ότι θα υπάρξουν προγράμματα φυσικοθεραπείας και αρρωγή σε ασθενείς πάσχοντες από απειλητικές για τη ζωή τους νόσους. Θα πρέπει όμως να αναπτυχθούν προγράμματα, αλλά πολύ περισσότερο δομές που να υποστηρίζουν είτε περιοδικά είτε μόνιμα ανθρώπους με κινητικά προβλήματα στα πλαίσια της αποκατάστασής τους, αλλά και μόνιμης φιλοξενίας αυτών των ασθενών που πάσχουν από ασθένειες εκφυλιστικές ή μη. Η έλλειψη ποιότητας στην καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων έχει αποδειχθεί και αποδεικνύεται κάθε μέρα ότι οδηγεί στην υποτροπή και τίνει να απειλήσει και τη ζωή τους ακόμη, εάν δεν υποστηριχθεί πέραν και των άλλων ιατρικών και παραϊατρικών δράσεων και χωροταξικά που επιδρά και ψυχολογικά. Κύριε Υπουργέ, αλλά κυρίως κύριε Βουλευτές, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, υπάρχουν σε όλη τη χώρα μόνο 3 ιδιωτικές δομές φιλοξενίας χρόνιων πασχόντων με συμπαράσταση και σύμπραξη με τον ΕΟΠΗ. 2 στην Αθήνα και 1 στη Θεσσαλονίκη. Και που παρά τη σύμπραξη χρειάζονται επιπλέον τουλάχιστον 700 με 1000 ευρώ το μήνα, προκειμένου να εξασφαλιστεί, ας πούμε, ένα ελάχιστο επίπεδο αξιοπρεπής διαβίωσης των πασχόντων. Αντιλαμβάνεστε το βάρος αυτών των οικογενειών. Για δημόσιες δομές δεν το συζητάμε. Απλώς δεν υπάρχουν, όπως θα έπρεπε, σε όλα τα επίπεδα. Αναφορικά με τη διατροφή, θα πρέπει να ενισχυθεί το κύρος της υγιεινής διατροφής, αλλά και των βιολογικών τροφίμων. Τα αρμόδια υπουργεία θα πρέπει να εξασφαλίσουν με κάθε τρόπο και πιο αυστηρούς ελέγχους ότι τα παραγόμενα είδη με την ένδειξη βιολογικό είναι όντως βιολογικά. Υπάρχουν ολόκληρες λαϊκές βιολογικών προϊόντων.
Ποιος ελέγχει αν εκείνη την ημέρα της λαϊκής τα προϊόντα στο μπάγκο είναι βιολογικά? Υπάρχουν ράφια τυποποιημένων βιολογικών προϊόντων σε σούπερ μάρκετ που τοποθετούν προϊόντα με παραπληνητικές ενδείξεις σε ό,τι αφορά την παρασκευή τους. Και φυσικά θα πρέπει να προταχθεί η μεσογειακή διατροφή μέσω διαφόρων δράσεων στα σχολεία, με διαφημιστικές καμπάνιες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά και σε χώρους εργασίας, σε συνεργασία με επαγγελματικές ενώσεις. Και αναφέρομαι ειδικότερα σε χώρους που η καταπώνηση και οι ειδικές συνθήκες εργασίας γεννούν επιπλέον διατροφικές και ειδικές ανάγκες διαφύωσης. Κύριε συνάδελφοι, το θέμα της υγιεινής διατροφής και της παχυσαρκίας στην Ελλάδα δεν είναι ένα πρόβλημα όπως αυτό το οποίο αντιμετωπίζουν οι δυτικές κοινωνίες. Σήμερα στη χώρα μας το πρόβλημα, και ειδικά την τελευταία δεκαετία, είναι πρωτίστως οικονομικό. Τα 10 χρόνια της κρίσης στην Ελλάδα, η οικονομική ανέχεια οδήγησε τους Έλληνες στην κατανάλωση τροφίμων φθηνών, χαμηλής ποιότητας και αμφιβόλου προελεύσεως, καθώς επίσης και στην κατανάλωση υδαταθάκων, λιπαρών τροφών και άλλα. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, αλλά και σε όλη την Ελλάδα, χιλιάδες φούρνοι και αλυσίδες αρτοπίων που γιγαντώθηκαν μέσα στην κρίση, αφού ο κόσμος, προκειμένου να πάρει κάτι να φάει και ένα καφέ να πιει, κατέφευγε σε αυτό που η λογική του έλεγε ότι είναι φθηνότερο. Στο φούρνο. Και τι πουλάνε αυτές οι αλυσίδες άρτου οι περισσότερες? Κατεψυγμένες ζύμες και αμφιβόλου προέλευση σαλατικά, τυριά, παγωτά κλπ. Και τα παιδιά για να τραφούν από γονείς που είναι άνεργοι, τι τρώνε? Φνηνά σνακ γεμάτα ζάχαρη και αλάτι, γεμάτα θερμίδες και κορεσμένα λιπαρά. Αλλά η κρίση έφερε και βάσανα και ασθένειες και διαζύγια και αποξένωση. Διαλυμένοι άνθρωποι και ταλαιπωρημένες ψυχές που αγωνίζονται να τα βγάλουν πέρα. Μόνοι τους είμαι παρέα. Εκεί λοιπόν, κατά κύριο λόγο, βρίσκεται σήμερα η αιτία της παχυσαρκίας της Ελλάδας, αλλά και των άλλων νοσημάτων που έπονται, όπως οι καρδιοπάθειες, ακόμα και οι καρκίνοι, στην πολύ κακή διατροφή λόγω φτώχειας. Επίσης και σχετικά με τη φυσική άσκηση του πληθυσμού. Αυτή είναι δεδομένο ότι θα πρέπει να συστήνεται και να επιδιώκεται τόσο από τους πολίτες, όσο όμως και από το ίδιο το κράτος και την πολιτεία. Θα πρέπει να δημιουργηθούν προγράμματα σοβαρά, με στόχους προκειμένου να ενεργοποιηθούν οι πολίτες. Είχε γίνει και στο παρελθόν κάτι παρόμοιο, με τα προγράμματα αθλητισμός και γυναίκα. Και άλλα σύντομα όμως κατάντησαν προγράμματα τακτοποίησης μητέρων και έληξαν άδοξα. Σε ό,τι αφορά την κατανάλωση αλκοόλ, είναι αυτονόητο ότι θα πρέπει ο πληθυσμός και ειδικά οι νέοι μας να ενημερωθούν για τις βλαπτικές συνέπειες της κατανάλωσης ινοπνευματωδών ποτών. Αλλά νομίζετε ότι δεν ξέρουν αρκετά σήμερα, ή νομίζετε ότι στις οικογένειές τους επικρατεί αρμονία και μπορούν να τους τα εξηγήσουν όπως θα έπρεπε? Τεράστια είναι τα πραγματικά ποσοστά των παιδιών που χρήζουν ψυχολογικής υποστήριξης. Και ως αντίδραση ή ως διέξοδο καταναλώνουν ποτά, αλλά είναι επιρρεπείς και στο κάπνισμα και στα ναρκωτικά. Η διάθεση προϊόντων αλκοόλ σε ανήλικους θα πρέπει να επισύρει σοβαρές ποινικές και διοικητικές κυρώσεις και βαρύτατα πρόστιμα. Αν κάποιος που πουλάει αλκοόλ σε ανήλικο κινδυνεύει με φυλάκιση, κλείσιμο του καταστήματός τους και με χιλιάδες ευρώ πρόστιμο, κανείς δεν πρόκειται να πουλήσει σε κανένα ανήλικο κανένα ποτό. Και αυτά είναι μέτρα που μπορείτε να τα πάρετε τώρα, κύριοι της κυβέρνησης. Και μετά ας περιμένουμε και τα αποτελέσματα της διαπαιδαγώγησης, που εξ αντικειμένου θέλει χρόνο για να φέρει αποτελέσματα. Αλλά το θέμα του αλκοόλ αφορά και τους ενήλικες, οι οποίοι γνωρίζουν καλά τι προκαλεί η κατάχρησή του αλκοόλ, τόσο στο μέλλον όσο και άμεσα. Βλέπετε και ακούτε μεθυσμένοι οδηγοί, παρασύρουν συμπολίτες μας, νέους, γιαγιάδες, μικρά παιδιά, και τους οδηγούν στο θάνατο, χωρίς να το ανταλαμβάνονται καν, κατά δήλωσή τους. Και είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο μεν, θέμα κοινωνικό δε. Οι Έλληνες στα χρόνια της κρίσης, από το άγχος και τις στεναχώριες, από κοινωνικοί και εκλεκτικοί πότες κατάντησαν μόνο πότες. Και φυσικά, επειδή τα προβλήματα δεν έχουν τελειωμό, αλλά μεγαλώνουν συνεχώς, πίνουν όλο και συχνότερα, όλο και περισσότερο. Και για λόγους οικονομίας και κρίσης επίσης, κατά συμματάρχες τους σερβίρουν νοθευμένα ποτά. Αλλά και για το σπίτι τους, όταν αγοράζουν, πολλές φορές επιλέγουν προϊόντα αλκοόλ χαμηλής και αμφιβόλου ποιότητας. Πάλι για λόγους οικονομίας. Και το ίδιο ισχύει και για το κάπνισμα. Υπάρχει κανείς που δεν ξέρει τι εστί κάπνισμα? Τα προβλήματα όμως είναι πολλά και τα άγχη τεράστια. Και οι περισσότεροι καπνιστές, και αναφέρομαι στους ήδη καπνιστές, καπνίζουν περισσότερο από πριν. Αλλά υπάρχουν και συμπολίτες μας που το άρχισαν ενώ το είχαν διακόψει, λόγω του ψυχολογικού βάρους που φέρνουν όλα αυτά τα χρόνια. Και πάρα πολλοί από αυτούς, μην έχοντας χρήματα, αγοράζουν τσιγάρα από λαϊκές και πάγκους πεζοδρομίων. Και ξέρετε τι τσιγάρα είναι αυτά.
Και ποια ενημέρωση λοιπόν συζητάμε, κύριοι συνάδελφοι? Τώρα για το Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμών. Το είπα και στην αρμόδια επιτροπή. Το επαναλαμβάνω και στην Ολομέλεια. Πρέπει να υπάρξει ένα Εθνικό Μητρό Εμβολιασμών που θα ενημερώνεται άμεσα και καθολικά τόσο για αυτούς που θα εμβολιάζονται, όσο για αυτούς που χρήζουν εμβολιασμό. Είναι ένα σημαντικό τμήμα της πρόληψης υγείας. Στο άρθρο 5 για τις δομές και τα όργανα δημόσιας υγείας, εκτιμούμε ότι οι σημαντικοί φορείς που αντιπροσωπεύουν δράσεις που αφορούν μεγάλα τμήματα πληθυσμού θα έπρεπε να συμμετέχουν, όπως η Ομοσπονδία κατά του Καρκίνου, καθώς και φορείς που σχετίζονται με εκφυλιστικές ασθένειες και διαθέτουν και δομές παροχής υπηρεσιών. Στην παράγραφο 8 του αυτού άρθρου δεν γίνεται κατανοητό, ούτε κάποιο παράδειγμα δίνεται, για ποιους φορείς και σε τι είδους υπηρεσίες αναφέρεται το παρόν σχέδιο νόμου. Το άρθρο 7 είναι σχετικό με τη σύσταση τμήματος κινητοποίησης κοινωνικού κεφαλαίου υγείας στη Γενική Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας και Ποιότητας Ζωής. Δεν κατανοούμε για ποιο λόγο όχι μόνο αναγνωρίζεται μη κρατικές δομές και οργανώσεις στον τομέα της δημόσιας υγείας, αλλά τους καλείται κιόλας να συμμετάσχουν στην παροχή και προαγωγή αυτής. Συστήνεται ένα μητρό αυτών των εθελοντικών, όπως τις ονομάζεται, οργανώσεων, που τις καλούνται ουσιαστικά να συμμετάσχουν στην άσκηση εθνικής πολιτικής για τη δημόσια υγεία. Μα είναι δυνατόν να δρομολογείται έτσι απροκάλυπτα την παραχώρηση δράσεων και παροχών που αφορούν τη δημόσια υγεία σε δίθεν μη κερδοσκοπικές οργανώσεις? Και πώς επιβιώνουν όλοι αυτοί οι καλοθελητές? Και από πού χρηματοδοτούνται? Και περισσότερα, από πού θα χρηματοδοτούνται? Και πόσα χρόνια λειτουργίας θα πρέπει να έχουν κατελάχιστον πρώτης ένταξης για να δικαιούνται να εγγραφτούν στο Εθνικό Μητρό και να αναλάβουν έργα? Η ελόγω υλοποίηση αποτελεί καθήκον της πολιτείας, οι εκπρόσωποι της οποίας επιλέγονται με βάση συγκεκριμένες διαδικασίες και λογοδοτούν κατά τα προβλεπόμενα. Βέβαια, οι ιδιωτικές ομάδες ενημέρωσης του πληθυσμού είναι για θέματα που αφορούν άμεσα ή έμεσα τη δημόσια υγεία, θα πρέπει να γίνονται δεχτές με θέρμη, αρκεί όμως να υπηρετείται το γενικό καλό σύμφωνα με τον εθνικό σχεδιασμό και φυσικά άνευ προώθησης προϊόντων ή υπηρεσιών ετικέτας. Οι δράσεις για τη δημόσια υγεία δεν πρέπει να αποτελούν πεδίο διαφημιζομένων. Αναφορικά με την Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων Δημόσιας Υγείας, πιστεύουμε ότι αυτή θα πρέπει σε κάθε περίπτωση να εγκρίνει και να υποπτεύει όλες τις δράσεις που αναπτύσσονται σχετικά και ό,τι αυτές είναι εντός του Εθνικού Στρατηγικού Πλαισίου Δημόσιας Υγείας. Στην αυτή την Επιτροπή θεωρούμε ότι εκπρόσωποι οργανώσεων κατά του καρκίνου και των εκφυλιστικών ασθενειών θα πρέπει απαραίτητα να είναι μέλη της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων. Αφορά πάρα πολύ κόσμο και συνδυάζεται με πάρα πολλές εκφάνσεις της δημόσιας υγείας. Στο άρθρο 11 για την οργάνωση και λειτουργία της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων Δημόσιας Υγείας, η ΕΕΔΗ θα πρέπει να αναπτύξει και έναν ελεγκτικό μηχανισμό προκειμένου να μπορεί να αποφαίνεται θετικά ή αρνητικά για την υλοποίηση του Εθνικού Σχεδίου για τη Δημόσια Υγεία και ειδικότερα των κατευθύνσεων που πρότειναν και έγιναν αποδεκτές προς υλοποίηση. Φυσικά και σε κάθε περίπτωση υποτίθεται ότι θα υπάρχει και ένα μοντέλο μέτρησης των αποτελεσμάτων του συνέλου των ενεργειών που αποφασίζονται και υλοποιούνται. Στο άρθρο 13 και σχετικά με το συντονισμό και τη διατομεακή συνεργασία για τη δημόσια υγεία, πέραν της παρακολούθησης του Εθνικού Σχεδίου, θα πρέπει κάθε εμπλεκόμενος φορέας να μπορεί να φέρει σε τακτική βάση θέμα της αρμοδιότητάς του που κατ' εκτίμησή του δύναται να παράγει ζήτημα δημόσιας υγείας άμεσο ή στο μέλλον. Και τέλος, το άρθρο 15 και σχετικά με την ανταλλαγή πληροφοριών των εμπλεκομένων υπηρεσιών, εκτιμούμε ότι η δημιουργία μιας εθνικής βάσης δεδομένων που θα τροφοδετείται συνεχώς, αφενός κάμπτει τη γραφειοκρατία και θέματα αρμοδιοτήτων, αφετέρου κάμπτει την οθρότητα και επιτυχάνει την παραγωγή έργου. Σε κάθε περίπτωση και μέχρι τότε, το Υπουργείο Υγείας δεν θα πρέπει να καταθέτει αιτήματα προς τις αρμόδιες υπηρεσίες, παρά μόνο κλήσεις προς παροχή πληροφοριών και εξηγήσεων. Κύριε Πρόεδρε, κύριε συνάδελφοι, κύριοι Υπουργοί, το σχέδιο είναι τόσο φιλόδοξο και ωραίο, όσο και αναγκαίο. Κανείς δεν περισσεύει στη μάχη που ξεκινάει και στις προκλήσεις που ήρθαν, έρχονται και θα έλθουν. Και όπως τα θέματα του μεταναστευτικού και της προστασίας των συνόρων μας αντιγράφεται πλέον, προκειμένου να επιτύχετε, σας καλούμε να σας αντιγράψετε και στο παρόν νομοσχέδιο, προκειμένου να προλάβουμε το πρόβλημα πριν αυτό δημιουργηθεί και μας απειλήσει. Το παρόν νομοσχέδιο το υπογράφουν 12 υπουργοί και ο καθένας από αυτού εμπλέκεται στην προστασία και πρόληψη της δημόσιας υγείας, όπως όμως και το σύνολο της κυβέρνησης και του ελληνικού κοινοβουλίου. Γι' αυτό, κύριοι υπουργοί της ελληνικής κυβέρνησης, προστατέψτε τους Έλληνες. Κυρία Αθανασίου, πρέπει να κλείσετε έτσι. Προστατέψτε τους Έλληνες από τις συνέπειες των μνημονίων, από τις τράπεζες, ολοκληρώστε, από τους λαθρομετανάστες
από την ανεργία και την εργασιακή εκμετάλλευση, από την απραξία, την απογοήτευση, από την απόγνωση. Είναι εθνική επιταγή. Ευχαριστώ. Λέμε ναι επί της αρχής. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Και μέχρι να έρθει ο κύριος Γκλωρία,